Σήμερα θα σου πω μια ιστορία που μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που βλέπεις τη ζωή. Η ιστορία της Οσίας Μαρίας της Αιγυπτίας, μιας γυναίκας που έζησε μέσα στην αμαρτία, χωρίς όρια, χωρίς κατεύθυνση, μέχρι που κάτι συνέβη. Όταν προσπάθησε να μπει στον ναό της Αναστάσεως, μια όρατη δύναμη την εμπόδιζε. Και τότε κατάλαβε τα λάθη της και για πρώτη φορά γονάτισε. Με δάκρυα ζήτησε συγχώρεση από την Παναγία. Και εκείνη τη στιγμή η ζωή της άλλαξε για πάντα. Άφησε τα πάντα πίσω της και πήγε στην έρημο. Έζησε μόνη για χρόνια, με προσευχή, με μετάνοια, με πίστη και έγινε ένα ζωντανό παράδειγμα ότι όσο μακριά κι αν έχει φτάσει ένας άνθρωπος, μπορεί να επιστρέψει. Η ιστορία της μας θυμίζει κάτι πολύ βαθύ, ότι ο Θεός δεν κοιτάζει το παρελθόν σου, αλλά την καρδιά σου και ότι ποτέ δεν είναι αργά να αλλάξεις. Αν σου άρεσε η ιστορία, κάνε εγγραφή και γράψε στα σχόλια. Αμήν.